σας. Σήμερα θα προχωρήσω λίγο την κατασκευή της τοποθέτησης της σκηνής στην οροφή του αυτοκινήτου. Θα ήθελα όμως πρώτα να αναφέρω ότι πρόσφατα παρέλαβα το gimbal Hohem iSteady X, το οποίο σκοπεύω να χρησιμοποιήσω σε μελλοντικές βιντεοσκοπήσεις όπου τουλάχιστον χρειάζεται η χρήση. Για την τοποθέτηση τώρα της σκηνής πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου μεταφέρθηκε το ξύλο, το πλατό που κατασκευάστηκε την προηγούμενη φορά πάνω στο αυτοκίνητο, όπου σημειώθηκαν οι θέσεις που βρίσκονται οι μπάρες. Κατόπιν σημειώθηκαν οι θέσεις στις οποίες θα πρέπει να γίνουν οι τρύπες ώστε να στερεωθεί η οροφή χρησιμοποιώντας αυτές τις μεταλλικές πλάκες. Η τελική εικόνα την οποία θα ήθελα να έχει η κατασκευή μου είναι αυτή. Αν θεωρήσουμε ότι αυτό είναι το ξύλο το πλατό για τη βάση της σκηνής, αυτές είναι οι μπάρες του αυτοκινήτου, θα ήθελα η μεταλλική πλάκα να στερεώσει, να σφίξει τη θέση του πλατό με το αυτοκίνητο κάπως έτσι. Για την κατασκευή αυτή έχω χρειαστεί, όπως είπαμε πριν, τη μεταλλική πλάκα που είναι 4x10 εκατοστά, μία βίδα διαμέτρου 6 χιλιοστών και μήκους περίπου 7,5 εκατοστών, ροδέλες και παξιμάδι ασφαλείας. Τίποτα από τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα δεν είναι ανοξίδωτο, δηλαδή η αντοχή του στις εξωτερικές καιρικές συνθήκες θα είναι μειωμένη. Αν όμως όλα πάνε καλά, θα αντικατασταθούν πιθανόν μελλοντικά με ανοξίδωτα αντίστοιχα προϊόντα. Η τοποθέτηση του πλατό στην οροφή του αυτοκινήτου ολοκληρώθηκε. Τα πράγματα πήγαν όπως είχαν υπολογιστεί.
την διάρκεια του ταξιδιού η σκηνή θα είναι μαζεμένη και η βάση διπλωμένη, έχοντας την παρακάτω μορφή.